Λοιπόν, καλησπέρα. Βλέπουμε εδώ το Quick Fire Rapid με κόκκινους διακόπτες της Cooler Master Storm. Μόλις πριν από λίγο έφτασε. Μετά από μια εβδομάδα αναμονής, επιτέλους ήρθε η ώρα να δούμε τι ακριβώς είναι και από τι αποτελείται. Ας δούμε το κουτί, βασικά και η αρχή. Είναι αρκετά καλή η συσκευασία του. Στο πίσω μέρος φαίνονται κάποια χαρακτηριστικά όπως οι διακόπτες του, κάποια κουμπιά που αποτελούν μέσα τη συσκευασία. Βλέπουμε το πώς συνδέονται, κάποια πλήκτρα πώς πατάμε και αυτά, τίποτα το τρομερό. Κάποια άλλα modified κουμπιά τα οποία υπάρχουν στη συσκευασία. Τα features που είναι ότι αποτελείται από Mechanical Cherry MX Red Switches που είναι ιδανική για gaming. Έχει Windows Key, Extra Caps Key, Laser Market Keycaps. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα κουμπιά από πάνω είναι μαρκαρισμένα με laser, οπότε δεν φθύρονται πολύ εύκολα, και κάποια άλλα χαρακτηριστικά. Και εδώ βλέπουμε πώς μπορεί να αναδιπλωθεί το καλώδιο. Θα το ανοίξουμε όμως να δούμε από τι αποτελείται το πληκτρολόγιο. Συγγνώμη, αλλά λόγω της χέρειας διαθέτουμε κάμερα από κινητό, οπότε λοιπόν, εδώ έχουμε ένα Quick Fire Rapid User Guide, οπότε είναι οδηγός πολύ σύντομα και περιεκτικά που μας λέει κάποια βασικά για το πληκτρολόγιο και από τι αποτελείται και το πώς θα συνδεθεί, πώς θα βγάλουμε τα πλήκτρα και πώς θα χρησιμοποιήσουμε το μηχανηματάκι το ειδικό που υπάρχει για τα πλήκτρα. Εδώ έχουμε ένα PS2 adapter σε USB για να το συνδέσουμε στην υποδοχή του υπολογιστή μας σε περίπτωση που δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το USB. Και εδώ είναι το πληκτρολόγιο. Έχει κάτι άλλο το κουτί? Για να δούμε, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα κουμπάκια τα οποία είναι τα πάνω κάτω βελάκια τα οποία πηγαίνουν στη θέση του WSDA για τα FPS shooter και το δακτυλίδι μας το οποίο μας βοηθάει να τα απομακρύνουμε. Και έχουμε και το USB connector, το οποίο είναι mini USB σε USB, το οποίο συνδέει το πληκτρολόγιο με τον υπολογιστή μας. Δεν έχει κάτι άλλο, κάποιο CD, όχι. Ας απομακρύνουμε το κουτί για να δούμε το πληκτρολόγιο αυτό καθεαυτό. Εδώ είναι το πληκτρολόγιο μας. Είναι σε foam συσκευασία, πολύ καλή προστασία σε σχέση με άλλα πληκτρολόγια που απλά έχουν μια μεμβράνη. Μισό λεπτάκι. Και εδώ είναι το πληκτρολόγιο μας με τους κόκκινους διακόπτες. Μια μακρινή ματιά. Και ας πάμε πιο κοντά. Πιστεύω να ακούγεται ο θόρυβος. Είναι το πρώτο μηχανικό πληκτρολόγιο που παίρνω στα χέρια μου, οπότε είμαι υπερενθουσιασμένος. Είναι ένα όνειρο το οποίο πραγματοποιείται μετά από πάρα πολύ κόπο, μιας και τα λεφτά χρειάζεται πολύ καιρό για να μαζευτούν και μεγάλη αναμονή, γιατί στην Ελλάδα δυστυχώς τα μόνα πληκτρολόγια που υπήρχαν μηχανικά ήταν το Razer, το Black Widow, το οποίο είναι υπερεκτιμημένο κατά την προσωπική μου άποψη, αλλά δεν ήταν αυτό που ήθελα. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι ήρθε μέσω του eShop συγκεκριμένα, δεν θέλω να κάνω διαφήμιση, αλλά μέσω εκείνη του παρήγγειλα, ήρθε το Cooler Master, θεώρησα ότι ήρθε η ώρα να ασχοληθώ και να πάρω το πρώτο μου μηχανικό πληκτρολόγιο. Ας δούμε τι έχουμε. Escape button, μια σειρά από πλήκτρα F από 1 έως 12 κλασικά, και εδώ έχουμε τα F5, F6, F7, F8, F5, F6, F7, F8, τα οποία σε συνδυασμό με το FN εδώ είναι τα media control key μας. Τα υπόλοιπα τρία είναι αυτό εδώ, το F9 σε συνδυασμό με το FN, κλειδώνει το start button όταν παίζουμε. Και έχουμε για να κάνουμε mute τη συσκευή μας, volume down και volume up. Έχουμε κλασικά print screen, screen lock και pause. Τα 6 κουμπιά μας εδώ, insert home και όλα τα σχετικά.
τα βελάκια μας. Και η κάτω σειρά αποτελείται από την κλασική Windows button, έχουμε δύο, έχουμε ένα εδώ και ένα εδώ. Είναι tenless keyboard, το οποίο σημαίνει ότι αποτελείται μόνο από τα βασικά πλήκτρα και τα βελάκια, λείπει το numpad. Μπορούμε να ακούσουμε ότι αποτελείται από κόκκινες διακόπτες, θα το επαναλάβω για πολλωστή φορά, το οποίο είναι το ζητούμενο για μένα τουλάχιστον, μιας και σαν gamer, ως gamer και κατά βάση, επειδή περνάω πολλές ώρες στην υπολογιστή και γράφω συνέχεια, είναι αυτό που αναζητούσα. Υπάρχουν 4 ειδών διακόπτες. Υπάρχουν οι blue switches, οι οποίοι είναι καθαρά για γράψιμο, όπως το black widow, το πληκτρολόγιο που έχει τους συγκεκριμένους. Είναι οι black switches, οι οποίοι είναι ακριβώς όπως οι red switches, αλλά λίγο πιο σκληροί. Η τεχνολογία τους είναι η ίδια, απλά αυτή είναι πιο μαλακή στο πάτημα, γιατί βοηθάει, είναι ανάλογα με το τι σε βολεύει. Απλά όσο πιο σκληροί είναι οι διακόπτες, όταν πληκτρολογείς πολλές ώρες, τόσο πιο δύσκολα γίνονται για τα χέρια σου και κουράζεσαι πιο εύκολα. Και είναι και οι brown switches που είναι ανάμεσα σε όλους και είναι για το μέσο χρήστη μια ιδανική λύση που τα συνδυάζει όλα. Είναι και για γράψιμο, είναι και για πληκτρολόγηση μάλλον, είναι και για παιχνίδι, είναι και για όλα. Εδώ πέρα να δούμε τι έχει μέσα το πακετάκι της με τα πλήκτρα, να δούμε ποια πλήκτρα είναι ακριβώς. Έχουμε το διαδακτυλίδι μας, το οποίο μας βοηθάει να το απομακρύνουμε, και έχουμε τα Cooler Master εδώ, δύο πλήκτρα, τα οποία μπαίνουν αποκλειστικά στα Windows Key, εδώ και εδώ, ώστε να είναι διακοσμημένο. Έχουμε τα 4 βελάκια μας και αυτά είναι. Επίσης να ανατονίσουμε ότι πραγματικά είναι το πληκτρολόγιο όπως θα το ήθελα, δηλαδή μακρύ Shift κουμπί, μακρύ Shift κουμπί, Enter μακρύ και Backspace μακρύ κουμπί. Δηλαδή είναι το ιδανικό και για πληκτρολόγηση και για άνεση, γιατί έχω δει τώρα τελευταία κάποια πληκτρολόγια τα οποία έχουν παραχωρήσει τη θέση εδώ της καφέτου στη θέση του Enter και έχουν μετακινήσει το Enter και έχουν μικρύνει το Space. Είναι δηλαδή κλασικό πληκτρολόγιο. Ας ακούσουμε λίγο τον θόρυβο. Είναι ο θόρυβος που βγάζουν τα μηχανικά πληκτρολόγια, ένας από τους οποίους μας κάνουν να τα αγαπάμε, και όσοι επιθυμούν μηχανικό πληκτρολόγιο είναι το επιζητούμενο, το επιδιωκόμενο μάλλον. Σύντομα ευελπιστώ να το συνδέσω και σε ένα άλλο βιντεάκι να μπορέσω να σας δείξω τις λειτουργίες, το να έχει κάτι εξτρά και το πώς συμπεριφέρεται σε online gaming και πληκτρολόγηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι το Cooler Master Storm με Quick Fire Rapid, με red switches, κόκκινους διακόπτες. Είναι λίγος καιρός που έχει έρθει στην Ελλάδα και ευτυχώς γλιτώσαμε τα έξοδα από το εξωτερικό, αν και δεν νομίζω να είναι τόσο πολλά, γιατί στο νησί που μένω κοστίζει σχεδόν το ίδιο από ό,τι να έρθει στην Αμερική, οπότε εντάξει. Νομίζω είναι αρκετά καλή προσφορά. Και η τιμή του στην ελληνική αγορά κυμαίνεται στα 97 ευρώ. Εγώ τόσο το απέκτησα. Αυτό είναι λοιπόν το Cooler Master. Είναι πολύ τέλειο πληκτρολόγιο όπως φαίνεται από την πρώτη ματιά. Τώρα θα δούμε και στη χρήση του πώς συμπεριφέρεται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.